Χειρουργείο στο χειρουργείο. Λοιπόν, φιλαράκια, σήμερα ήρθε η ώρα για το προτζεκτάκι. Να βάλουμε τα πραγματάκια μας τα έξτρα. Περιμέναμε, δεν ξέρω εγώ πόσους μήνες, να τελειώσει η σεζόν, να ηρεμήσουμε, να είναι ήρεμος και ο μηχανικός για να τα κάνουμε. Και η ώρα είναι περίπου 7 η ώρα, 6.30-7 και ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε το προτζεκτάκι επιτέλους, να ανεβάσουμε το πεζό, να δούμε τι έχει να δώσει, να δούμε και η δυναμομέτρηση αύριο τι θα μας δείξει και όλα καλά. A few moments later. Το αμάξι το μεταξύ έτσι όπως πάει θα πετάξει σε λίγο. Ωραία φίλε. Εντάξει, καλά πάει. Εντάξει. Να, εδώ με τα ψυγεία έτοιμος για τη μάχη. Βοήθεια. Ρε λες και φορώ Angel Eyes είναι εντωμεταξύ τα φώτα. Πολλές αναθυμιάσεις μάλακα, Καλύτερα εδώ παρά μέσα στη μηχανή. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Σαν λάδι είναι εντωμεταξύ το πιάνεις έτσι όπως κολλάει. Φαίνεται το σαλιγκάρι που είναι. Τώρα. Να, παιδιά, εδώ βγάλαμε τη φιλτροφάνη. Ήταν κρυμμένη εκεί μέσα. Αναπαριστούσε φιλτροκούτι μαμά. 2 hours later. Λοιπόν, έχουμε διακόψει λίγο το πρόγραμμά μας, γιατί είχε έρθει ο κύριος Ορέστης, το Γιάρης. Δεν μας κάθεται για λίγο. Και έλεγα ότι θα μας χρειαστούν αυτά τα σκυλάκια. Πώς εδώ? Περίπου, νομίζω ναι. Χειρουργείο στο χειρουργείο, 10 η ώρα. Η ώρα είναι 12 και έχουμε δέσει προφυλακτήρα. Έχει βάλει τις ζάτες, έχει βάλει τα ψυγεία μέσα. Πάει τώρα και για τα μουζί. Έχει μπει και καινούργια σκάστρα να πούμε. Κλειστό τύπου για να μην κάνει πίεση. Λοιπόν, φιλαράκια, μόλις έχουμε έρθει για δυναμό. Σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε. Η αλήθεια είναι ότι μας έχουν ξημερώσει λίγο. Εντάξει, λογικό είναι. Είναι και οι μέρες τώρα γιορτινές, έχει κίνηση. Όλοι κοιτάζουμε να τελειώσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Για να δούμε, θα πέσει ο μηχανικός μέσα. Ο μηχανικός είπε ότι θα βγάλει γύρω στα 250 άλογα. Και θα δείξει ότι θα βγάλει. Αν όντως θα βγάλει τόσα, θα δείξει. Λοιπόν, φίλοι μου, σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε.
Το πράγμα έχει ως εξής. Προοριζόταν το αμάξι για περισσότερα άλογα, όχι μόνο 215 όπως είδατε στη δυναμομέτρηση προηγουμένως και στο δυναμόχαρτο. Πήγαινε περίπου για 250 με 270 και επειδή το αμάξι δεν είναι πρώτη φορά που μπαίνει εκεί μέσα, στο παρελθόν από το μηχανικό είχε βγάλει 300 και για πλάκα, βέβαια με άλλο setup, όχι με μεγαλύτερες τουρμπίνες και εξωφρενικά πράγματα γενικά. Βάσει τα λεγόμενα του προγραμματιστή, μας είπε ότι το αμάξι χάνει πίεση είτε από τη τουρμπίνα είτε από τη σκάστρα. Χάνει από τη σκάστρα. Επειδή δεν μπορώ να μπω περαιτέρω μέσα στο θέμα, γιατί και δεν παίρνει το budget αλλά και ο χρόνος, όπως και για την ώρα θα ήθελα να το δοκιμάσω έτσι όπως είναι τώρα στα 215, δηλαδή έλεγα ότι πήγαινε όταν ήταν 160 με 180, που νόμιζα ότι ήταν παραπάνω και ψιλομπέρδευε πολύ ελαφρά. Μιλάμε καμία σχέση το αμάξι το πριν με το μετά, έτσι. Θα μου πεις είναι 30-40 άλογα, ξέρω διαφορά. Πραγματικά είναι πολύ αισθητά αυτά τα άλογα. Μείνετε συντονισμένοι. Το αμάξι έχει μπόλικο πράγμα και δεν είναι μόνο αυτό το αμάξι. Είναι πολλά που θα ακολουθήσουν, θέλω να πιστεύω ότι θα ακολουθήσουν στην πορεία. Ευχαριστώ πολύ για την προβολή, για το subscribe και τα λέμε σε επόμενο βιντεάκι.